δεις τον καθρέφτη σαν κοιτάζεις. Ό,τι ονειρευτείς το ράβεις όπως θες. Δέξου την αλλαγή σαν νέα περιπέτεια. Σχεδίασε, συνδύασε, ναι. Για να πεις στο εαυτό σου τις πτυχές. Θα εκπλαγείς με όσα θα βρεις. Τολμήσε, γίνε αυτή που ονειρεύτηκες. Δες τις πιθανότητες. Έλα δοκίμασε, το αξίζεις πραγματικά. Καιρός να ζεις χωρίς περιορισμούς. Δοκίμασε. Κάνε μια δοκιμή, σ' ό,τι θες μεταμορφώσου. Θα βγεις πιο δυνατή